Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι για τη νέα σελήνη. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Γιατί εγώ χωρίς εσάς πολύ απλά δεν θα είμαι εδώ. Και βεβαίως ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσοι είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε σε κάθε βίντεο που ανεβάζω. Είστε ο κορμός αυτού του καναλιού. Μου δίνετε χαρά και πολύ μεγάλη δύναμη για να συνεχίζω. Πάμε να δούμε τη νέα σελήνη λίγο πρώτα από την κυρία Ασυμπηλιού. Θα σας διαβάσω 2 λόγια, όπως το κάνω πάντα, και μετά θα περάσουμε στα δικά μας, εδώ στις καρτούλες μας, σε αυτές τις υπέροχες καρτούλες της Heaven and Earth Tarot, την ταρό του ουρανού και της γης, που χρησιμοποιώ όταν κάνω τα έκτακτα βιντεάκια. Σήμερα λοιπόν 6 Ιουνίου σχηματίστηκε η νέα σελήνη στο ζώδιο των Διδύμων, που τονίζει την επιθυμία μας να κάνουμε αλλαγές στην καθημερινότητά μας και μας κάνει πιο αυθόρμητους στη συμπεριφορά μας. Θα είμαστε πρόθυμοι να μιλήσουμε, να εκφράσουμε τις σκέψεις μας, να ταξιδέψουμε, αλλά χρειάζεται να θέσουμε τα όρια μας, καθώς η κύρια όψη αυτής της σελήνης είναι το τετράγωνο με τον Κρόνο. Και επηρεάζονται τα μεταβλητά ζώδια, δηλαδή Δίδυμοι, Παρθένοι, Τοξότες και Ιχθύες, που έχουν γεννηθεί στο τέλος του Δευτέρου, αρχές του Τρίτου δεκαημέρου, ή όσους έχουν οροσκόπο ή και πλανήτες σε αυτά τα ζώδια κοντά στις 16 μοίρες. Η σελήνη λοιπόν αυτή ενισχύει το πνεύμα της συνεργασίας και της σύμπραξης με τους άλλους, προκειμένου να έχουμε ένα ιδανικό αποτέλεσμα στις προσπάθειές μας. Είναι μια ιδιαίτερα επικοινωνιακή νέα σελήνη, που αυξάνει την περιέργειά μας για το καινούριο, μας ανοίγει την όρεξη για αλλαγή παραστάσεων και ταξίδια και φουντώνει την επιθυμία για νέες γνωριμίες και επέκταση του φιλικού μας κύκλου. Ακόμη μπορεί να θέλουμε να κάνουμε αγορές τεχνολογικών μέσων επικοινωνίας ή μέσων μεταφοράς. Είτε λοιπόν θέλετε να αγοράσετε ένα κινητό, ένα ποδήλατο ή ένα αυτοκίνητο, με αυτό το φεγγάρι μπορείτε να έχετε θετική έκβαση. Η νέα σελήνη δέχεται ευνοϊκές ως επιτοπλίστων όψεις, εκτός από το περιοριστικό τετράγωνο που δέχεται από τον Κρόνο, που σημαίνει ότι σε κάθε μας βήμα ή ξεκίνημα που θέλουμε να κάνουμε πρέπει να είμαστε οργανωμένοι και πειθαρχημένοι. Οκ, λοιπόν, αυτά από την κυρία Μπίλιου. Εντάξει, το ξέρουμε όλοι νομίζω ότι όταν πραγματικά θέλουμε να κάνουμε κάτι και να έχουμε επιτυχία, πρέπει να είμαστε και απόλυτα πειθαρχημένοι και απόλυτα οργανωμένοι. Ζούμε σε εποχές που έχουν πολύ υψηλές απαιτήσεις. Αν και νομίζω ότι οι άνθρωποι που πετύχαιναν τους στόχους τους πάντα σε αυτή τη διάθεση ήταν, σε αυτές τις ενέργειες, της πειθαρχίας, της σκληρής δουλειάς. Πάμε λοιπόν να δούμε τη νέα σελήνη σύμφωνα με τα δικά μας εδώ, με τις καρτούλες μας. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ, τι έχουμε παιδιά, τι ωραία κάρτα εδώ, τι καταπληκτική. Είναι μια κάρτα αυθονίας. Μια κάρτα αυθονίας, τι υπέροχη κάρτα, και βεβαίως μια κάρτα καλοπέρασης, καλοζωίας, από τις πιο ευπρόσδεκτες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Τώρα δεν είναι κακό, νέα σελήνη είναι, κάντε και μια ευχή. Κάντε και μια ευχή. Λοιπόν, και ήρθε να πραγματοποιηθεί η ευχή σας.
Η κάρτα φέρνει και συναισθηματική πληρότητα και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ίσως και το πιο σημαντικό από όλα, γιατί όσα υλικά αγαθά και να έχουμε, εάν μέσα μας δεν νιώθουμε καλά και δεν νιώθουμε ότι είμαστε γεμάτοι, όλο και κάτι θα μας λείπει, έτσι, όλο και αυτό το κενό θα υπάρχει μέσα μας. Οπότε πάρα πολύ ωραία, ξεκινήσαμε με πολύ ωραίες ενέργειες. Και αλλαγές βλέπω εδώ, έτσι, αλλαγές. Πιθανότατα είμαστε και συντονισμένοι με τις ενέργειες της καινούριας σελήνης, σύμφωνα με αυτά που σας διάβασα. Κάποιοι πραγματικά θα γυρίσετε σελίδα στη ζωή σας. Θυμηθείτε μόνο την πειθαρχία, την προσήλωση, αυτό, και την οργάνωση, ούτως ώστε πραγματικά αυτό το καινούριο που θα ξεκινήσετε να σας φέρει και τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Κάποιοι μπορεί να το επιδιώξετε, σε κάποιους μπορεί να έρθει χωρίς να το έχετε επιδιώξει και χωρίς να το περιμένετε. Σε κάθε περίπτωση το ξέρω ότι αυτό ακούγεται πλέον κλισέ και ενοχλητικό για όποιον αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα στη ζωή του, αλλά κάθε αλλαγή γίνεται για το καλό. Ακόμα και όταν δεν το καταλαβαίνουμε, τη στιγμή που γίνεται, το καταλαβαίνουμε αργότερα. Εδώ πολύ μεγάλη προσοχή, παρακαλώ πολύ, πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί έχουμε μία κάρτα από τις δύσκολες κάρτες στην Ταρό, και προσοχή, θα μου πείτε πού, έχετε απόλυτο δίκιο. Προσοχή τι λέτε, σε ποιον το λέτε, προσοχή στις καινούργιες γνωριμίες, μπορεί και τις επαγγελματικές αλλά και τις ερωτικές. Να προσέχετε, να είστε όσο μπορείτε περισσότερο σίγουροι για κάποιον άνθρωπο, ιδιαιτέρως όταν το ένστικτό σας λέει πρόσεχε, κάτι δεν πάει καλά. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω, γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία κλπ. Άρα προσέχουμε για να έχουμε. Πάμε παρακάτω να δούμε τι άλλα θα δούμε. Οι κάρτες που χορεύουν θα τις ονομάσω, γιατί όντως χορεύουν και δεν στέκονται εκεί που τις βάζω, γυρίζουν δεξιά-αριστερά, είναι. Λοιπόν, ζωηρές καρτούλες, για να δούμε. Καταπληκτικές οι δύο πρώτες κάρτες εδώ που ανοίγουμε, καταπληκτικές πραγματικά, σας το λέω και το πιστεύω ακράδαντα. Κάποιοι από εσάς θα φτάσετε να ολοκληρώσετε ένα στόχο ζωής. Παιδιά, είναι τέλειες και οι δύο κάρτες και είναι στο τώρα σας, έτσι, πάρα πολύ σημαντικό. Κάτι ολοκληρώνεται με τον καλύτερο τρόπο. Θα υπάρξει θεμελίωση και εσείς θα πρέπει να νιώσετε πάρα πολύ περήφανοι για τον εαυτό σας, να χαρείτε, να διασκεδάσετε. Εννοείται ότι η σκληρή δουλειά δεν τελειώνει, ποτέ δεν τελειώνει, αλλά σε κάθε περίπτωση θα πετύχετε μια τεράστια νίκη. Μπορεί να είναι προαγωγή, μπορεί να είναι, δεν ξέρω, να αγοράσετε ένα σπίτι, οτιδήποτε, κάτι για το οποίο έχετε εργαστεί και το περιμένετε. Φαίνεται ξεκάθαρα με τις δύο πρώτες καρτούλες που ανοίξαμε, που είναι στο τώρα σας, το επαναλαμβάνω, φαίνεται ότι έρχεται η στιγμή της εκπλήρωσης. Τέλειο. Πώς έχετε οδηγηθεί ως εδώ? Από έναν βασιλιά μπαστούνι. Μπορεί να είστε και εσείς εδώ φυσικά, εννοείται, έτσι. Λοιπόν, βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Γιατί μπορεί να δηλώνει ότι έχετε εργαστεί με τον τρόπο ακριβώς που εργάζεται αυτός ο βασιλιάς, και για να έχετε καταφέρει αυτό το πάρα πολύ σημαντικό που σας είπα ότι έρχεται πάρα πολύ σύντομα. Γιατί είπαμε, στο τώρα είμαστε. Λοιπόν, εδώ είναι ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς έχουμε πάθος, έχουμε ένταση, έχουμε δημιουργικότητα, έχουμε
οριμότητα παράλληλα, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν βιάζεται ποτέ. Πάντα επενδύει την ενέργειά του εκεί που ξέρει ότι θα έχει τα καλύτερα αποτελέσματα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ηγέτης, μπορεί να οδηγεί την ομάδα του στην επιτυχία και κάπως έτσι μου ήρθε και έτσι θα το αφήσω. Όπως σας το είπα, πιστεύω ότι πιθανότατα είστε εσείς εδώ. Και μέσα από την προσωπική σας έτσι κούραση και προσπάθεια έρχεται το αποτέλεσμα το οποίο τόσο πολύ το επιθυμείτε. Πάμε να δούμε πρόσφατο παρελθόν. Στο πρόσφατο παρελθόν εδώ έχουμε τον υπότι πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Πιθανότατα λοιπόν να νιώσατε ότι τίποτα δεν εξελίσσεται. Όλα σαν να μένουν ακίνητα, να μέναν, γιατί είναι πρόσφατο παρελθόν, ακίνητα, τίποτα να μην γίνεται. Είναι πολύ πιθανό, ιδιαιτέρως όταν κάνουμε μία προσπάθεια και δεν βλέπουμε να εξελίσσεται και να έχουμε αποτελέσματα, εκεί ναι, το νιώθουμε αυτό, ότι ο χρόνος δεν κυλάει με τίποτα, σαν να έχει σταματήσει. Πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση? Σε ένα καινούριο ξεκίνημα. Πάρα πολύ ωραία. Καταπληκτικό, μου αρέσει πάρα πολύ μέχρι στιγμής. Το άνοιγμα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει πολύ ωραία ροή καταρχάς. Σε ένα καινούριο ξεκίνημα λοιπόν οδηγείστε. Αυτό που συμβουλεύει εδώ η καρτούλα είναι να έχετε εννοείται τις απαραίτητες γνώσεις που χρειάζονται για αυτό το καινούριο, να μην βιάζεστε καθόλου, έχουμε πεντάκτηνα, άργα και προσεκτικά βήματα. Μέλλον, παιδιά, εντάξει, καταπληκτικά, χαίρομαι πάρα πολύ, είμαι σίγουρη πραγματικά ότι κάποιοι από εσάς θα έχετε μια εγώ το εύχομαι σε όλους σας ανεξαιρέτως, εννοείται, κάποιοι όμως έτσι, θα έχετε μια τεράστια επαγγελματική επιτυχία. Θα αναγνωριστεί η προσπάθειά σας, ο κόπος σας, μπορεί αυτό να έρθει μέσα από συνεργασία, μπορεί και όχι. Πάντως μία πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία θα έχετε, ναι, σκληρή δουλειά. Το λέω συνέχεια γιατί οι κάρτες το δηλώνουν έτσι κι αλλιώς. Αλλά και αναγνώριση, προαγωγή, αύξηση, τα πάντα όλα. Πάρα πολύ ωραία. Πρόσληψη αν κάποιοι ψάχνετε για εργασία και νομίζω ότι είναι και μια κάρτα έτσι απόλυτα συντονισμένη και στις ενέργειες της Νέας Σελήνης. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας? Μάλιστα, εδώ έτσι τον βλέπετε. Πολύ ωραία τον βλέπετε, μ' αρέσει. Γιατί έχουμε όμορφες ενέργειες, έχουμε ηρεμία, έχουμε γαλήνη. Βεβαίως αντιλαμβάνομαι ότι κάποιοι από εσάς επιτέλους θέλετε να νιώσετε αυτό. Επιτέλους θέλετε να νιώσετε ηρεμία, γαλήνη, να πιάσετε λιμανάκι. Αυτό. Ή να πατήσετε στη στεριά, γιατί μπορεί έτσι να νιώθετε ότι βρίσκεστε εν μέσω μιας τρικυμίας. Έρχεται όμως η ηρεμία, η γαλήνη. Θα το βρείτε το λιμανάκι σας. Το περιβάλλον σας, τι γίνεται εδώ? Εντάξει. Τι να πει κανείς για αυτόν τον υπέροχο Άσο Κούπα? Είναι από τις ωραιότερες απεικονίσεις για μένα πάντως που έχουμε στον Άσο Κούπα. Καταπληκτική κάρτα. Κάποιος στο περιβάλλον σας αγαπάει πολύ. Πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, δεν ξέρω αν είστε μαζί. Πάντως να ξέρετε ότι κάποιος σας αγαπάει πάρα πολύ. Λοιπόν, ελπίδες ή φόβοι? Καλά, ελπίδες δεν τη λες την κάρτα, έτσι, με τίποτα. Μπορεί να μην είναι ούτε ελπίδες ούτε φόβοι, αλλά να είναι μία πληροφορία που πρέπει να πάρετε αυτή τη στιγμή για να φροντίσετε τον εαυτό σας. Είναι μία κάρτα, έτσι βλέπετε εδώ ότι είναι ένας κύριος, ο οποίος σηκώνει στην πλάτη του 10 ραβδιά, έχει λυγίσει από το βάρος, δεν αντέχει άλλο. Αν λοιπόν και όσοι είστε σε μία τέτοια κατάσταση, επειδή εδώ έχουμε την κάρτα του δεν αντέχω άλλο, πραγματικά έχω λυγίσει, οι ευθύνες που έχω, οι υποχρεώσεις που έχω ξεπερνούν πλέον αυτά που μπορώ εγώ να ανταπεξέλθω, αυτά που μπορώ να κάνω,
να προσφέρω, θα πρέπει λίγο να βρείτε ισορροπίες, όχι λίγο, πολύ, γιατί είναι η κάρτα που δηλώνει και την υπερκόπωση. Σαφέστατα πρέπει να βρείτε πώς θα τα εξισορροπήσετε όλα αυτά, για να μην γίνει αυτή η υπερκόπωση πραγματικότητα. Τώρα από εκεί και πέρα μπορεί να δηλώνει και χαρακτήρα, δηλαδή ότι κάποιοι από εσάς θέλετε να ελέγχετε, μάλλον όχι, συγγνώμη, θέλετε να παίρνετε τις ευθύνες επάνω σας, εσείς, να μην σας τις δίνουν οι άλλοι, εσείς να θέλετε να παίρνετε όλες τις ευθύνες. Ούτε αυτό είναι θετικό για εσάς, ούτε και για τους άλλους βέβαια, έτσι, γιατί είπαμε ο καθένας μας πρέπει να έχει τις ευθύνες του εαυτού του. Προσέχουμε λοιπόν για να έχουμε. Εντάξει, αγαπημένες και αγαπημένοι, γιατί εδώ μπορεί κάλλιστα η κάρτα να σας προειδοποιεί ότι πρόσεξε, γιατί κοντεύεις να φτάσεις στα όρια σου. Για πάμε να δούμε το αποτέλεσμα, για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, κάποιος θα φύγει, μπορεί να φύγετε κι εσείς από μια κατάσταση, κοιτάξτε τώρα, έτσι που άνοιξα και την τελευταία καρτούλα, μπορώ να κάνω και ένα συνδυασμό με την προηγούμενη. Κάποιοι μπορεί να έχετε κουραστεί πάρα πολύ από μια σχέση. Να βλέπετε ότι πλέον αυτός ο κύκλος ζωής έχει ολοκληρωθεί, ή από μία εργασία φυσικά, έτσι, και αυτό είναι το σενάριο πολύ πιθανόν. Λοιπόν, να βλέπετε ότι δεν αντέχετε άλλο, ότι έχετε ξεπεράσει τα όρια σας και να σκέφτεστε να φύγετε, και κάποιοι θα φύγετε, είτε αυτή είναι σχέση, είτε είναι συνεργασία, από τη στιγμή που σας φέρνει τόσο μεγάλο βάρος, τόσο μεγάλη δυσκολία, εννοείται ότι θα πρέπει να φύγετε. Σε κάθε περίπτωση, εκτός από τις δύο τελευταίες κάρτες, οι οποίες μπορεί να αναφέρονται σε κάποιους από εσάς, σαν προσωπικό μήνυμα, έτσι. Κάτι που συμβαίνει συχνά, να μου γράφετε από κάτω ότι αυτό σαν προσωπικό, και μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μπαίνετε στον κόπο και μου γράφετε. Λοιπόν, όμως, για να το δούμε πιο γενικά, θέλω να μείνω στο ότι μία πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία έρχεται στα επαγγελματικά σας, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, και ότι υπάρχει κάποιος που σας αγαπάει πάρα πολύ. Τώρα, δεν έχω ενδείξεις για να σας πω το ξέρετε, δεν το ξέρετε. Τώρα άμα κάποιος μας αγαπάει και πάρα πολύ, εντάξει, νομίζω το καταλαβαίνουμε. Μπορεί να είναι και κάτι καινούριο όμως που θα έρθει στη ζωή σας. Οπότε έχετε τις κεραίες σας τεντωμένες, ούτως ώστε να πιάσετε όλα τα θετικά σήματα. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, γιατί το πιο σημαντικό, το κάνω κόπο και ο κόπος μου αναγνωρίζεται. Εντάξει παιδιά, αυτό είναι υπέροχο και όλοι το θέλουμε. Εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι ολοκληρώσαμε και το άνοιγμα για την καινούρια σελήνη του Ιουνίου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Αν σας άρεσε το βίντεο θυμηθείτε να πατήσετε like. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.